Εντάξει. 49 σου έχει πει. Δεν μου έχει πει τίποτα. 49. Αν σε σταματήσει, σταματάς. Εντάξει, οκ. Θα βοηθήσουμε τέρμα γκάζι. Εμένα θα βοηθήσουμε τέρμα γκάζι. Πέρασαν πολλά φανάρια. Εδώ είχα έρθει τούμπα, Μιχάλη. Τι σκαλοπάτια. Εδώ είχα έρθει τούμπα, δεν το πάραμε το Ρενό. Με τι σκαλοπάτια. Δεν έχεις τα κοπάτια. Σ' αρέσει αυτό? Πίστα, αυτό σ' αρέσει, πώς το βλέπεις? Και τι έγινε? Λες να τρακάρουμε στα λάστιχα? Αχ, κρίμα το φόρτο. Δεν ξέρω πώς έμεινε το φόρτο. Αλλά πού είναι το φιατάκι? Μπροστά πίσω. Μας περάσει, αυτός κάνει άλλο αγώνα. Τι άλλο? Κάνει άλλο είδος αγώνα. Θα τον δεις τώρα, θα έρθει. Να, πως το βλέπεις από κάτω. Παπά, δεν ξέρω πώς έμεινε το φόρτο και το Φόρτο. Εντάξει. μάλλον έμεινε από μπαταρία. Αυτό δεν ξέρω. Πάρα πολλά φανάρια. Να το. Να, είδατε. Πώς πάει γρήγορα. Ρε το Μάικ πήγε στους αγώνες. Να ξανάρθει. Ξανά. Αλλά με το Honda όλοι μαζί. Όλοι μαζί με το Honda λες. Τέσσερα είμαστε. Μην κάνεις έτσι βλακίες όμως. Δεν θέλω να κάνεις βλακίες, θέλω να κρατηθείς καλά στο καύσιμά σου γιατί αλλιώς θα σταματήσω. Γιατί να μείνουμε? Θα μείνουμε. Άκουσα, θα μείνουμε όταν το φόρτισε μια στιγμή. Κρατήσου ρε καλά ρε.
Βλέπεις που πηγαίνει πιο γρήγορα. Α, πιο γρήγορα. Γιατί έχει αγωνιστικό, έχει ρολμπάρ μέσα. Θες πως πάει μέσα στο τέτοιο, Πώς. ανάμεσα στα σάκια. Σφαίρα πάει. Εμείς δεν έχουμε τόσο μεγάλη ταχύτητα. Εμείς είμαστε ρεκιουλάροι. Δηλαδή άμα ήμουν εγώ να κάνω, θα πηγαίνει. Άλλο αυτό. Α, χαιρέτα τον Νικόλα εδώ, χαιρέτα τον. Κάτω Γιάννη. Δεν ξέρω πώς έμεινε το φόρο. Αλήθεια δεν ξέρω πώς έμεινε το φόρο. Ποιο? Το φόρο δεν ξέρω Ο πώς Φόρντ έμεινε. έμεινε, τελείωσε. Του σπάς το κινητήρα και τελείωσε. Έμεινε. Έσπασε ο κινητήρας. Ναι. Γιατί έσπασε ο κινητήρας. Γιατί το πήγαινε πάρα πολύ γρήγορα